Ξεκινάει περίπου αρχές 90, ίσως και λίγο λιγότερο, λίγο νωρίτερα. Είναι φάση όπου είναι ένας πιτσιρικάς που ψάχνεται. Και έχω ένα ωραίο παλιό κασετόφωνο JVC διπλό, τότε τα κασετόφωνα της μόδας, τι CD και ιστορίες, βινίλια κασέτες. Και παίζει τότε το Ακρόπολης και δίπλα ακριβώς έγινε και το Club FM. Και ακούω από τη μία Michael Jackson και την άλλη ακούω Slayer και Metallica και Creator. Και είμαι στη φάση, έχω δίλημμα. Τι θα διαλέξω τώρα, ξέρω εγώ. Γιατί με ξέρετε, το φιγκάλι δεν ξέρω τι ακούω. Και έχω κολλήσει και είμαι έτσι. Κάποια φάση προκύπτουν κάτι παρέες από την γειτονιά. Κάτι τσακαλάκια που ήμασταν στο γυμνάσιο τότε. Και αρχίζουμε και ανταλλάσσουμε κασέτες. Και αρχίζει το παιχνίδι. Πέρασαν τα χρόνια με αυτόν τον τρόπο, δεν είχαμε κάποια μαγαζιά να πούμε τότε. Όλα τα μαγαζιά ήταν Σκόπια, Ανατολική Θεσσαλονίκη και ήμασταν και πιτσιρικάδες για να πάμε σε αυτά τα μαγαζιά. Κάπου εκεί άρχισε να χτίζεται ύστερα και η ιδέα, δεν κάνουμε και εμείς καμιά μπάντα. Βλέπαμε τα δάλματα που είχαμε, τους βλέπαμε όλους με τα μακριά μαλλιά με εκεί πέρα μάγκες, φορτωμένους, ξέρω εγώ. Πολύ ωραίο στυλάκι, γενικά φόρτωμα. Ήμασταν και πορωμένοι, ήμασταν και λίγο ποζέρια, να έχουμε και εμείς ένα στυλάκι ανάλογο. Και αρχίζει όλη η ιστορία και κάνουμε sadistic waste, τα σαντιστικά απόβλητα. Το όνομα και αυτό ρε φίλε, ήταν μεγάλη έμπνευση. Και έτσι εγώ και ο Αργύρης ήμασταν τα πρώτα μέλη ας πούμε της ιδέας. Ο Αργύρης ήταν πιο πορωμένος, το έψαχνα συνεχώς. Εγώ ήμουν πιο χύμα. Ήμουν τότε και με δουλειά, νυχτερινό, δεν προλάβαινε, ήμουν κομμάτια, δεν είχα το κουράγιο. Και έτσι ας πούμε ο Αργύρης έψαχνε να βρει κιθαρίστες, έψαχνε να βρει μπασίστες. Και στο τέλος βρήκαμε τον Νίκο να κάνει την κιθάρα. Πώς να τον Νικολάτο, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Και έτσι ας πούμε ξεκινήσαμε τις πρόβες με τον Νίκο. Και εκεί που δεν το περιμέναμε, που είχαμε τότε και είχαν και άλλα ονόματα, ένα από τα ονόματα που έπαιζαν, Regent. Οι Regent, τα παιδιά τους ξέρουν προσωπικά. Από τότε δηλαδή κάναμε παρέα στα μαγαζιά και επειδή μας είχαν ακούσει από κάπου πώς μας ακούσανε, μας κάναν πρόταση αυτή τώρα ακριβώς, ο Αργύρης ήταν στη μέση πιο πολύ όπως είπα, έπεσε πρόταση και κάναμε ένα live όπου ανοίξαμε στο Δημαρχείο Μενεμένης, είχε ένα χώρο εκδηλώσεων και κάναμε εκεί πέρα το πρώτο μας live, όπου εμείς ανοίξαμε το live, άγχος, ποιο live, μπροστά σε πόσα άτομα, σε ένα χώρο που ήταν γεμάτο επειδή όλοι ήρθαν με τις οικογένειές τους, τα αδέρφια, τα ξαδέρφια, σου λέω γέλιο. Και έρχεται η ιστορία λοιπόν και βγαίνω εγώ να ανοίξω τη συναυλία. Εντάξει, γέλιο. Θα θυμάμαι κοκκινίζω, δηλαδή έχει πολύ πλάκα. Και ξεκινάμε από εκεί, μετά παίζουν περιορισμένη ανεξαρτησία και μετά η Regent. Τώρα είχαν παίξει και άλλοι, δεν θυμάμαι, και ένα μνήμης. Πολλά χρόνια πίσω. Συνεχίζουμε, έχουμε πάρει φόρα, βγάζουμε και ένα demo με τη βοήθεια των Regent, τον drummer, τον Άκη και κάνουμε μια ωραία ηχογράφηση. Και το demo, το Conflict, είχε πάει πολύ καλά. Και μας άνοιξε πολύ το δρόμο γενικά. Δηλαδή όλο το πράγμα μας πήγε μέχρι και σε βινίλιο μπήκαμε εξαιτίας αυτού του κομματιού. Γιατί το άκουσε ένας Αθηναίος που είχε κάποια άκρη, έκανε κάποιες συνεργασίες και με άλλα συγκροτήματα ελληνικά και ξένα και έχουμε βρεθεί να είμαστε μέσα σε βινίλιο εξαιτίας του τραγουδιού. Εντάξει, έπαιξε μέσα πολύ μεγάλο ρόλο ότι το κομμάτι είχε ένα ωραίο δυναμισμό, το κομμάτι το δουλεύαμε πολύ καιρό και ακουγόταν, ήταν ωραίο κομμάτι. Και αρχίζει το countdown, μετά από το κομμάτι λοιπόν έρχονται προτάσεις και έρχεται από, δεν θυμάμαι το όνομά του, καθόλου, από αυτόν τον τύπο που είναι στην Αθήνα που διοργάνωσε στο Unclub στα Εξάρχεια το 1994 το Δεκέμβριο, τώρα 14 Δεκεμβρίου ήταν νομίζω. Και έχουμε κατέβει Αθήνα και έχουμε παίξει και εκεί πέρα. Και πάλι ανοίγω τη συναυλία. 2-2 έκανα το άνοιγμα. Αλλά εκεί πέρα πήγαμε φορτωμένοι, δηλαδή είχαμε ψηθεί θα λέγαμε και με τη βοήθεια του Βασίλη από τους Disembowel που έπαιξε δεύτερη κιθάρα μέσα στο live.
Κάναμε ένα live και εκεί πέρα και μετά από λίγο καιρό κάπου δεν πήγε καλά με τον άλλο μας τον κιθαρίστα, τον Γιώργο, η ιστορία, και ο Γιώργος αποχώρησε από την μπάντα. Ελπίζαμε ότι θα κρατήσουμε την μπάντα, αλλά δεν τράβηξε ύστερα. Δηλαδή δεν υπήρχαν άτομα να πληρώσει το κοινό, δεν βρίσκαμε μπασίστα. Δηλαδή υπήρχε κάποιος μπασίστας κάπου και τον μπασίστα ήταν, τι να σου πω τώρα, τον είχαν 10 συγκροτήματα ένα μπασίστα, ο μπασίστας δεν είχε ζωή για να τρέξει στα συγκροτήματα. Πιστεύω ότι είναι όνειρο, όλοι έχουν ένα όνειρο. Και όταν έχεις τόσα πολλά παραδείγματα από συγκροτήματα που σου αρέσουν, δηλαδή θα ακούσεις κάτι και το βγάζεις στον αρχαίο σου από headbanging γιατί γουστάρεις να ακούσεις αυτό το συγκρότημα και το βάζεις ξανά και ξανά και τελειώνει η κασέτα. Δεν θες να κάνεις εσύ μια μπάντα αντίστοιχη. Δεν ονειρεύεσαι τον εαυτό σου πάνω στη σκηνή και να έχεις από κάτω λίγο κόσμο να σμπρώχνονται ή να χτυπιούνται για την πάρτι σου, για το τραγούδι σου. Αυτό ήταν. Στίγμα. Έτσι. Ήταν το top συγκρότημα της εποχής μας στο underground σύστημα. Και ήταν και η επιρροή μας. Σε όλους μας. Δηλαδή, όταν έβλεπες, ας πούμε, κάποιοι λέγανε για στίγμα, όλοι στίγμα. Δεν υπήρχαν αυτό. Και ήρθαν και μας παρασύρανε στο όνειρό τους κι αυτοί. Ουσιαστικά ένα όνειρο πυροδότησε σαν μια φωτιά τις άλλες μικρότερες, έδωσε σπίτι σε άλλες φωτιές και μεγαλώσαμε. Αυτό έγινε. Ξυπνήσαμε όλοι και είχαμε όνειρο. Να κάνουμε πάντες.